Αρνητικές φαίνεται πως είναι η εξελίξη της ΕΚΑΠ λίγο πριν τη σύγκληση της Γενικής Συνέλευσης, καθώς η ΕΤΕ βρήκε τρόπο να προχωρήσει τα σχέδια ιδιωτικοποίησης μέσω της δανειοδότησης της εταιρείας με ληστρικό επιτόκιο, όπως καταγγέλει ο πρώην πρόεδρος των Εργαζομένων και του Εργατικού Κέντρου Ξάνθης, Νίκος Παπαβασιλείου. Εντελώς τυχαία σήμερα, από ένα τυχαίο περιστατικό, πληροφορήθηκα ότι ναι, μεν εγκρίθηκε η χρηματοδότηση της ΣΕΚΑΠ στο ύψος των 34 εκατομμυρίων ευρώ και 500.000 επίσης, αλλά με ένα επιτόκιο το οποίο γέλασα όταν το είδα, γραμμένο τουλάχιστον στο χαρτί, μιλούσε για επιτόκιο 10,5%. Δεν ξέρω αν αυτό θα το κάνει αποδεκτό το Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΚΑΠ. Είναι κάτι το οποίο έχει να κάνει με το Διοικητικό Συμβούλιο και εμένα δεν με πέφτει κανένας λόγος. Αλλά εκείνο το οποίο γνωρίζω είναι ότι μέσα από ένα τέτοιο επιτόκιο η εταιρεία δεν μπορεί να επιβιώσει, είναι ληστρικό και αποδεικνύει η Αγροτική Τράπεζα ακόμη μια φορά ότι είναι ένας αιμοσταγής δολοφόνος του συνεταιριστικού κινήματος της περιοχής μας. Δεν είχα σκοπό να βγω προς τα έξω, απλώς πιστεύω ότι έχω την ιερή υποχρέωση να πάρω θέση σαν ένα άτομο το οποίο διατέλεσα πρόεδρος του Σωματείου της ΕΚΑΠ και πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου Ξάνθης. Δεν πρέπει να έχει μια τέτοια μεταχείριση ο νομός μας, ο οποίος τουλάχιστον στο κομμάτι του συνεταιριστικού κινήματος υπήρξε η Μητρόπολη του συνεταιρισμού και του συνεργατισμού. Εκτιμώ ότι θα αφυπνιστούν όλες οι πολιτικές δυνάμεις για να μπορέσουν να αποτρέψουν μια τέτοια κίνηση. Είναι ένας τρόπος για να μπορέσει να κλείσει πιο εύκολα μια καπνοβιομηχανία, η μοναδική στον κόσμο συνεταιριστική και ένα από τα λίγα προπήρια του συνεταιριστικού κινήματος που έχουν μείνει στην Ελλάδα. Η δική σας αντίδραση ποια θα είναι εναντί αυτής της εξέλιξης? Η δική μου η αντίδραση είναι μία και μοναδική. Να είμαι ψυχήτη και σώματι κοντά στο σωματείο μέσα από το οποίο αναδείχθηκα και έγινε αυτό που έγινε. Τίποτα παραπάνω. Να υπενθυμίσουμε ότι η διατακτική είχε ακολουθεί και με τη ΣΕΒΑΘ, η οποία μέσω των συνεχών δανειοδοτήσεων με υπέρογκο τοκισμό βρέθηκε τελικά σε διέξοδο. Μέσα λοιπόν από την παραπάνω πολιτική θεωρείται πλέον δεδομένο το λουκέτο, όπως συνέβη και με τα υπόλοιπα συνεταιριστικά του νομού. Άλλωστε είναι μία μέθοδος που δοκιμάστηκε και πέτυχε.